Ελεύθερο λογισμικό, λογισμικό ανοιχτού κώδικα, ELAC, είναι το λογισμικό που ο καθένας μπορεί ελεύθερα να χρησιμοποιεί, να διανέμει, να αντιγράφει και να τροποποιεί, ανάλογα με τις ανάγκες του, χωρίς να απαιτείται η απόκτηση άδειας. Είναι ένα εναλλακτικό μοντέλο ανάπτυξης και χρήσης λογισμικού, στο οποίο η δυνατότητα αλλαγών ή βελτιώσεων, ώστε να καλύπτονται οι ανάγκες αυτού που το χρησιμοποιεί, παρέχεται στο χρήστη μέσω της ελεύθερης διάθεσης και του πηγαίου κώδικα του λογισμικού. Στην αρχή βεβαίως είχα τρομάξει αρκετά, επειδή τα πράγματα ήταν νέα. Υπήρχαν τόσες πολλές δυνατότητες, τόσες πολλές λειτουργίες, τις οποίες ούτε καν είχα ονειρευτεί ότι μπορούσε ο ταπεινός υπολογιστής μου να φέρει εις πέρας. Αλλά όταν κατάλαβα τι μπορεί να γίνει με μια οποιαδήποτε τζάμπα διανομή Linux που ήταν ελεύθερα διαθέσιμη στο διαδίκτυο, εντυπωσιάστηκα. Και τότε άρχισα να ασχολούμαι με τους υπολογιστές. Είναι ένα περιβάλλον το οποίο έχει αυτό που ονομάζω εγώ λειτουργική διαφάνεια. Δηλαδή, αν κάτι πάει κακά, μπορώ να το διορθώσω. Έχω από μέσα τη γνώση και την ευχέρεια να μπω μέσα και να δω τι φταίει και πώς μπορεί να διορθωθεί. Όταν αντιμετωπίσω ένα πρόβλημα στο ελεύθερο λογισμικό και στο Linux, που θα το αντιμετωπίσει κάποιος χρήστη το πρόβλημα, γιατί δεν υπάρχει λογισμικό χωρίς προβλήματα, υπάρχει μια σχέση αίτιου και αιτιατού. Υπάρχει μια λογική διαδικασία που μπορεί να ακολουθήσει κάποιος για να βρει τη λύση του προβλήματος. Αυτές είναι οι τρεις βασικές αρχές οι οποίες διέπουν το ελεύθερο λογισμικό και το λογισμικό ανοιχτού κώδικα. Δηλαδή, το πρώτο είναι ότι ο πηγαίος κώδικας, που είναι ο κώδικας ο οποίος περιγράφει πλήρως το λογισμικό και τι δουλειά κάνει, να είναι διαθέσιμος. Δεύτερον, η δυνατότητα κάποιου να μπορεί να το δώσει και σε άλλους. Και τρίτο, να το μετεξελίξει, να το βελτιώνει και να μπορεί να διαθέτει τη βελτιωμένη έκδοση. Γύρω από αυτή τη λογική δημιουργήθηκε μια τεράστια κοινότητα χρηστών και προγραμματιστών με βάση το διαδίκτυο, οι οποίοι συμβάλλουν από κοινού στη συνεχή βελτίωση του λογισμικού, παρέχοντας δωρεάν τις γνώσεις και τη δουλειά τους σε όλους. Ένα ανοιχτό δίκτυο εθελοντών προγραμματιστών και εταιριών του κλάδου, οι οποίοι αναπτύσσουν και παράλληλα διορθώνουν τον κώδικα των προγραμμάτων, κυκλοφορώντας ταχύτατα και σε μεγάλη συχνότητα τις νέες εκδόσεις ελεύθερου λογισμικού ανοιχτού κώδικα. Βλέπουμε ότι έχουμε βάλει στη μέση ένα υπολογιστή με Linux, το οποίο ονομάσαμε Firewall. Αυτό το μηχάνημα είναι ένα πολύ παλιό, ένα 133 Pentium, απλό νομίζω, το οποίο δεν μπορεί να τρέξει αυτή τη στιγμή τίποτα άλλο. Αλλά σαν πύλη και σαν Firewall είναι μια χαρά. Άρα αυτό το μηχάνημα προσέχει όλα τα άλλα που είναι στο τοπικό δίκτυο. Όταν όμως έφυγα από το σχολείο το 2000 με σύνταξη που πήρα, μου δώσανε πολλά τέτοια μηχανήματα. Τα παλιά μηχανήματα που βλέπετε εδώ είναι λίγα από αυτά που έχω. Τώρα δουλεύω μαζί με άλλους στο διαδίκτυο που προσπαθούν να βάλουν το τελευταίο version το Linux ό,τι είναι, το Red Hat συγκεκριμένο και σε ένα παλιό υλικό, όπως το έχω εδώ. Μια ομάδα ανθρώπων που ο ένας είναι στην Αμερική, ο άλλος στη Γουατεμάλα, ο άλλος στη Γερμανία και πάει λέγοντας. Παρατηρήθηκε το φαινόμενο απλοί χρήστες να γνωρίζουν το ELAC και καθώς έρχονται σε επαφή με αυτό, να συμμετέχουν πλέον διεθνώς σε μια κοινότητα ανθρώπων που ασχολούνται με αυτό και να προσφέρουν ο καθένας με το δικό του τρόπο και όπως μπορεί σε αυτήν. Η κοινότητα του ελεύθερου λογισμικού είναι κάτι το καταπληκτικό. Δεν έχουμε συνηθίσει σαν άνθρωποι σε αυτή την κοινωνία, τουλάχιστον στο μέρος της κοινωνίας στο οποίο μεγάλωσα και ζω εγώ, να περιμένουμε από τους ανθρώπους μας τόση διάθεση για αλληλοβοήθεια. Αυτό που κατάλαβα μετά από κάποια χρόνια ενασχόλησης είναι ότι μία από τις μεγαλύτερες απολαύσεις είναι να μπορέσεις και εσύ, όπως βοηθήθηκες, χωρίς κανένα ιδιαίτερο λόγο, από άλλους συνανθρώπους, να βοηθήσεις και να επιστρέψεις να δώσεις κάτι πίσω σε αυτή την κοινότητα. Έχει χρησιμοποιηθεί ο όρος οικονομία δώρων για όλη την κοινότητα του ελεύθερου λογισμικού, όπου ο πλούτος του κάθε ανθρώπου δεν καθορίζεται από τα πράγματα τα οποία έχει, σαν φυσικά άτομα, σαν φυσικά αντικείμενα, αλλά από τα δώρα τα οποία χαρίζει.
Την πρώτη φορά που άκουσα για το ανοιχτό λογισμικό ήταν με τη συνεργασία μου με την Ένωση Ελλήνων Χρηστών Ίντερνετ. Ομολογώ ότι ήμουν και εγώ διστακτική στην αρχή, γιατί τα έγγραφα που χρειάζεται εγώ να αρχιοθετήσω στον υπολογιστή μου είναι πολύτιμα. Δεν έχω την ευκαιρία να τα χάσω και να τα ψάχνω, γιατί είναι πληροφορίες σημαντικές και απόρριτες για τους πελάτες μου. Ωστόσο, όταν χρησιμοποίησα το ανοιχτό λογισμικό στην αρχή δοκιμαστικά, μόνο το OpenOffice σε λειτουργία πάνω στα Windows τα δικά μου, και δοκίμασα ουσιαστικά τη λειτουργία του και στο τέλος είδα ότι με βολεύει και καλύτερα και είναι πιο ασφαλές, με αποτέλεσμα να το χρησιμοποιώ μόνιμα, δηλαδή το δοκίμασα στην πράξη. Το OpenOffice απλούστευσε και απλοποίησε τόσο πολύ τα πράγματα για τους χρήστες, ώστε πλέον θα ανοίξει τον ασκό του αιώλου και θα λύσει τα χέρια σε όλες τις εταιρείες οι οποίες θέλουν να χρησιμοποιούν ένα περιβάλλον Office και να είναι νόμιμες και νομότυπες. Ξέρω πολύ καλά ποιο είναι το κόστος του να αγοράζεις άδειες χρήσης λογισμικού. Οπότε αντιλαμβάνομαι αυτή τη στιγμή ότι το κέρδος που θα είχα τότε, αν χρησιμοποιούσα ελεύθερο λογισμικό, όχι μόνο για το Office, αλλά και για άλλες εφαρμογές όπου θα μπορούσαν να είναι χρήσιμο, όπως για παράδειγμα εφαρμογές ηλεκτρονικής τυπογραφίας, σχεδιασμού πολυμέσων κτλ. Θα ήταν μεγάλο κυρίως στην τσέπη μου. Οι άνθρωποι που εθελοντικά αναπτύσσουν το Linux και τα περιβάλλοντα τα διάφορα που χρησιμοποιούνται στο Linux έχουν αρχίσει σιγά σιγά να συνειδητοποιούν ότι ο κόσμος αποτελείται και από άλλους ανθρώπους εκτός από τεχνικούς. Οπότε έχουν αρχίσει να στρέφουν τις προσπάθειές τους και προς τη φιλικότητα με εντυπωσιακά αποτελέσματα τα τελευταία χρόνια. Έχω προσωπικά εγκαταστήσει Linux στο PC ενός ανθρώπου ο οποίος δεν είχε πιάσει ποτέ το υπολογιστή. Πέρα από το γεγονός ότι όταν προσπάθησε να κουνήσει το ποντίκι του το κούνησε κάπως έτσι, κατά τα άλλα δεν είχε κανένα πρόβλημα να το χρησιμοποιήσει. Η ανάπτυξη λογισμικού ανοιχτού κώδικα και γενικά ελεύθερου λογισμικού βασίζεται σε μια βασική αλλαγή της έννοιας της ιδιοκτησίας. Και αυτό αναφέρεται κυρίως στο ψηφιακό περιεχόμενο ή τέλος πάντων σε πράγματα που ανήκουν προς το παρόν στον ψηφιακό κόσμο. Στο ελεύθερο λογισμικό η έννοια της ιδιοκτησίας δεν είναι στο δικαίωμα του αποκλεισμού, αλλά είναι στο δικαίωμα της διάθεσης. Ανοιχτά μοντέλα ανάπτυξης και διάθεσης σε ψηφιακό περιεχόμενο, στις ραδιοσυχνότητες και σε άλλα διάφορα πράγματα που ακόμα δεν έχουμε αντιληφθεί. Ο κόσμος αρχίζει να υποστηρίζει ότι ένα μεγάλο κομμάτι από αυτά που αντιλαμβανόμαστε αυτή τη στιγμή θα πρέπει να αρχίσουμε να αντιλαμβανόμαστε με διαφορετικό τρόπο. Θα πρέπει να σταματήσουμε να βλέπουμε πολλά πράγματα που είναι ευρέως και κοινά διαθέσιμα σε όλο τον κόσμο ως προϊόντα και πρέπει να αρχίσουμε να τα αντιλαμβανόμαστε ως υπηρεσίες, ως κάτι το δημόσιο που μπορεί ο καθένας μας να το χρησιμοποιήσει και να έχει πρόσβαση σε αυτό, προκειμένου να έχει πρόσβαση στη γνώση, στο περιεχόμενο. Το πλεονέκτημα της ψηφιακής μορφής είναι ότι η αναπαραγωγή είναι σε μηδενικό κόστος και δεν στοιχίζει τίποτα σε αυτόν ο οποίος το έχει. Αυτός ο υπολογιστής στοιχίζει κάπως και αν το δώσω σε κάποιον άλλον, εμένα θα μου λείψει. Το αντίστοιχο θέμα στο ψηφιακό κόσμο, αν έχω ένα λογισμικό, μπορώ να κάνω ένα ακριβές αντίγραφο, πιστό, ελεύθερο λογισμικό, ακριβές αντίγραφο, να το δώσω σε κάποιον άλλον, εμένα δεν θα μου λείψει τίποτα, θα το έχω, θα το έχει και αυτός και θα έχουμε και οι δύο το ίδιο πράγμα, χωρίς να έχει μειωθεί η αξία του δικού μου λογισμικού. Η φιλοσοφία που υπάρχει πίσω από το ανοιχτό λογισμικό είναι κάτι που δεν γνώριζα, που μου αρέσει πάρα πολύ και που θέλω να συμμετέχω σε αυτήν. Είναι κάτι εντελώς διαφορετικό και πρωτότυπο και από νομοθετική άποψη. Δηλαδή είναι νομοθετικά μια πρόκληση το γεγονός ότι μέχρι τώρα έχουμε προσπαθήσει να κλείσουμε τόσο πολύ το οποιοδήποτε προϊόν με πνευματικά δικαιώματα και πνευματική ιδιοκτησία του δημιουργού του, ενώ το ανοιχτό λογισμικό είναι το ακριβώς αντίθετο, συνοδεύεται από άδεια ελεύθερης χρήσης. Η GNU Public License λέει ότι οποιοδήποτε μπορεί να πάρει το λογισμικό και να το κάνει ό,τι θέλει, αλλά απαγορεύεται να περιορίσει τα δικαιώματα των χρηστών. Έτσι, για παράδειγμα, αν μια εταιρεία έπαιρνε ένα κομμάτι ελεύθερου λογισμικού, το έκλεινε και το προσπαθούσε να το πουλήσει σε χρήστες, οι χρήστες αυτοί, λόγω της άδειας, έχουν δικαίωμα να το αναπαράγουν και να το διανύμουν όπως αυτοί θέλουν. Η εταιρεία δεν έχει δικαίωμα να σταματήσει τη διανομή αυτού του λογισμικού, ακριβώς λόγω αυτής της άδειας χρήσης του λογισμικού. Είναι μια υποχρέωσή μας περαιτέρω να έχουμε ενημερωθεί οι ίδιοι, αλλά να μπορούμε να ενημερώσουμε και το δικαστή, γιατί είναι σχετικά νέα προϊόντα. Μπορεί διεθνώς να κυκλοφορούν ευρέως, αλλά για την Ελλάδα είναι νέα προϊόντα αυτά, νέες υπηρεσίες και μια νέα νομοθετική πραγματικότητα στην οποία δεν έχουμε ακόμα προσαρμοστεί.
Το λογισμικό ανοιχτού κώδικα, με συνεχείς βελτιώσεις και αυξημένη πλέον φιλικότητα προς το χρήστη, κερδίζει διαρκώς νέους φίλους παγκοσμίως. Κάθε διανομή του Linux... Στην εκπαίδευση, στη δημόσια διοίκηση και στις επιχειρήσεις ενδιαφέρονται, ενημερώνονται και αποκτούν ένα ιδιαίτερα ελκυστικό εργαλείο, αξιόπιστο, σταθερό στη λειτουργία και απαλλαγμένο από σημαντικά κόστη απόκτησης και αναβαθμίσεων. Θα έλεγα ότι αντίθετα με αυτό που μπορεί κάποιος να πιστεύει, το ανοιχτό λογισμικό είναι καλύτερο σε μεγάλες λύσεις και λύσεις που δεν είναι με τεχνολογίες εχμής. Και θα ήθελα να τονίσω ότι και πάρα πολλοί πελάτες μας, ανεξάρτητα από δικιά μας υπόδειξη αναγκαστικά, χρησιμοποιούν ήδη λογισμικό ανοιχτού κώδικα στις λύσεις τους και έτσι ευκολύνουν και αυτοί στον τρόπο διαχείρισής τους, αλλά σε μεγάλο βαθμό διευκολύνουν και εμάς να τους προσφέρουμε μια καλύτερη εξυπηρέτηση. Δηλαδή, ενώ κάποτε θα μπορούσαμε να πούμε ότι προσπαθούσαμε να διαφημίσουμε την ποιότητα και να τους πείσουμε να χρησιμοποιήσουν ανοιχτό λογισμικό, σήμερα έρχονται και ζητάνε να χρησιμοποιήσουν ανοιχτό λογισμικό. Ήδη οι μεγαλύτερες εταιρείες διεθνώς στον χώρο της πληροφορικής, όπως η IBM, η Sun, η Novell, έχουν αντιληφθεί τα πλεονεκτήματα και τα ωφέλη που υπάρχουν που μπορούν να έχουν στο ελεύθερο και ανοιχτό λογισμικό και το έχουν υιοθετήσει. Μια εταιρεία κινητής τηλεφωνίας που αναπτύσσει υπηρεσίες και χρησιμοποιεί προγράμματα ανοιχτού λογισμικού μπορεί να μας δώσει υπηρεσίες οι οποίες είναι καλύτερες, μπορεί να είναι και πιο φτηνές, δεδομένου ότι δεν χρειάζεται να πληρώσει άδειες χρήσης, ή μπορεί πολύ πιο εύκολα να πειραματιστεί και το κόστος της ανάπτυξης της υπηρεσίας να είναι χαμηλότερο. Και επομένως, ακόμα και αν δεν χρησιμοποιούμε εμείς ένα υπολογιστή, αλλά απλώς ένα κινητό τηλέφωνο, μπορεί το τελικό προϊόν που παίρνουμε εξαιτίας της ύπαρξης του ανοιχτού λογισμικού και χωρίς να το ξέρουμε καν, να είναι πολύ καλύτερο. Για παράδειγμα, μπορεί να βρεις ψυγείο που χρησιμοποιεί Linux αυτή τη στιγμή και να μην ξέρεις ότι έχει κατεστημένο Linux. Αλλά μπορείς όμως, αν ξέρεις πραγματικά, θεωρητικά θα μπορούσες να μπεις μέσα στο ψυγείο και να αρχίσεις να πειράζεις. Το Linux, επειδή είναι ελεύθερο λογισμικό, μπορούμε να το μετατρέψουμε και να το προσαρμόσουμε σε διάφορα είδη συσκευών. Μπορούμε να το έχουμε από μικρές αυτόνομες συσκευές ή επιβαλάμιους υπολογιστές που χρησιμοποιούμε μαζί μας, όπως αυτός εδώ πέρα. Επίσης, μπορούμε να το βάλουμε σε πολυεπεξεργαστικά συστήματα και να το βάλουμε και σε πολλούς υπολογιστές μαζί. Η νέα τάση στον χώρο των υπολογιστών είναι η συνεργασία πολλών υπολογιστών παγκόσμια. Αυτό ονομάζεται Grid Computing και βασίζεται πάνω στο Linux. Ολόκληρες χώρες υιοθετούν πολιτικές που αγκαλιάζουν το ελεύθερο και ανοιχτό λογισμικό και φροντίζουν να βοηθήσουν την ανάπτυξή του. Το σημαντικό είναι ότι το Linux εξελίσσεται και μαζί με την εξέλιξη του Linux και του υπόλοιπου ανοιχτού λογισμικού αλλάζει και ο χώρος πληροφορικής και αυτό το βλέπω και μέσα από τη δουλειά μου σαν επαγγελματίας. Η δυνατότητα επιλογής που δίνει το ελεύθερο λογισμικό είναι σημαντική για πολλούς. Η οικονομική ευκολία που δίνει σε πολλές μικρές επιχειρήσεις το ελεύθερο λογισμικό είναι επίσης σημαντική για πολλούς. Μεγάλες εταιρείες του χώρου της πληροφορικής, οι οποίες είχαν και δικά τους ακόμα προϊόντα που το Linux μπορεί να θεωρηθεί ανταγωνιστικά προς αυτό, στρέφονται προς το Linux, διότι πέρα από το οικονομικό όφελος που μπορούν να έχουν, πέρα από το γεγονός ότι ο κόσμος το ζητάει, η τεχνική του ανωτερότητα και ο τρόπος που φτιάχνεται τους δίνει τη δυνατότητα να εξελίξουν προϊόντα πολύ πιο γρήγορα.